to register my daughter for school. Καλημέρα, μπορώ να σε βοηθήσω? Τι ωραίο κοριτσάκι που έχετε. I'm sorry, I don't understand what you're saying. Does anybody speak English? Εγγλέζικα? Όχι. Θέλετε να γράψετε το παιδάκι σας στο σχολείο μας? Έχετε τα κατάλληλα χαρτιά για την εγγραφή της? Μιλάς ελληνικά? I'm sorry, ma'am. I don't understand what you're saying. I need to speak to somebody that speaks English. Εγγλέζικα? Ένα λεπτό. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Εδώ είναι η κυρία Σιμακοπούλου. Τι κάνετε? I don't understand Όχι you. ωραίο κοριτσάκι. Does anybody speak English? Εγγλέζικα? English. Γιατί ήρθε να γράψει το Θέλει παιδί να της? υπογράψει το παιδάκι της και δεν έχει και τα κατάλληλα χαρτιά. Θα τη δώσουμε τα χαρτιά? Καλή ιδέα. Δώσει τα χαρτιά να τα πάρει σπίτι και θα τα υπογράψει και να μας τα φέρει πάλι αύριο. Τι είναι το όνομα της? I don't understand. Το όνομα, το name. Το name. Michelle. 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 Michelle είναι το όνομα της. Μια στιγμή. Michelle, εγώ θέλω να μου πεις τι χρώμα θέλεις να γράψω το όνομα σου. Διάλεξε ένα χρώμα. Ένα χρώμα. Οκ, το λιλά. Πολύ ωραία το λιλά. Πώς συνείπανε? Μιχαλίτσα. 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 Ωραίο όνομα η Μιχαλίτσα. Και πώς λέμε το επίθετο της? Δεν μας το είπε. Ναι. Michelle. Ναι. Michelle. Τι άλλο? Μισελ. Oh, Rondo. Κατάλαβα τώρα. Μιχαλίτσα Ρόντο. Ρόντο. Μιχαλίτσα Ρόντο σε λένε. Ρόντο. Ρόντο. Μιχαλίτσα, αυτό το χαρτί θα το πάρεις και θα το πάρεις στην τάξη σου και θα το βάλουν στην πόρτα όταν πας κάτω με τα άλλα παιδάκια. Alright, okay. Τώρα τι πάρουμε... Πρώτα πρέπει να της δώσουμε τα χαρτιά, να τα πάρεις στο σπίτι, να τα υπογράψεις και να τα φέρεις πίσω αύριο. Καταλαβαίνεις? Αυτά τα χαρτιά θα τα υπογράψεις. Πρέπει να βάλεις το name, το name, ναι, και τα φέρεις αύριο. Αύριο, tomorrow. Αύριο. Ναι. Tomorrow. Ναι. Τώρα πει να δεις... I can't read it. It's not in English. I don't understand what it Θα πρέπει να says. πας να βρεις κάποιον να σου τα εξηγήσει. I guess I'll have to find somebody. I can't even read it. Ναι, αύριο να τα φέρεις. Αύριο. Να τα φέρεις πίσω γιατί δεν μπορούμε να τη βάλουμε στη τάξη της χωρίς τα χαρτιά. Αύριο. Καταλαβαίνεις τι είναι αύριο? Αύριο, εδώ στο σχολείο. Tomorrow, I have to bring this back by tomorrow. Μάλιστα. Πολύ ωραία, κατάλαβες, μια χαρά. I'll try, but I don't know. I can't read it. Θα είναι okay. Okay? Γράψεις το όνομα. Τώρα θα δούμε ποια θα είναι η δασκάλα της. Ναι. Η δασκάλα. Η δασκάλα της Μιχαλίτσας. Don't be scared, honey. We'll find somebody to help us. Την κυρία Κορακάκης. Το όνομα της δασκάλας της είναι κυρία Κορακάκης. Κυρία Κορακάκης. Θα πας κάτω τώρα με την... Έλα μαζί με μένα. Έλα κάτω να Go πάμε. with this lady and see where we're going to go. Okay. Michelle, honey, don't be scared. Michelle, Don't be scared. θα είσαι Everything καλά. will be okay. You do the best you can, and Mommy will see you after school, okay? Μη φοβάσαι, εδώ είναι η κυρία Κορακάκης. She's a little scared. Δηλαδή, είναι πολύ καλή γυναίκα. Κατάλαβα, πες στις γυναίκες να μείνει ήσυχη. Understand. Θα Understand. την έχω σαν δικιά μας μέσα εδώ. Τα παιδάκια θα τη σέβονται και δεν θα έχει καμιά συνεχώρια. Κατάλαβες? Δεν καταλαβαίνει. Λυπάμαι γιατί δεν καταλαβαίνει γυναίκα τίποτα. τουλάχιστον I'll εσύ. see you after school. After school, I'll come pick her up. 2 και 45. 2 και 45. I'll have to find out what time, but I'll be here after school. Έλα πάνω στο γραφείο και θα του γράψω την ώρα. Okay. All right.
Okay. Thank you. Okay? Thank you. Okay. Χαίρομαι πολύ που σε Thank you. γνώρισα. Και με ανέγηση. Thank you. Έλα Μιχαλίτσα με τη δασκάλα σου. Έλα Χρυσό μου να καθίσεις εδώ πέρα σε αυτό το θρανείο. Κάθισε εδώ πέρα Μιχαλίτσα μου. Νομιτούλη μου. Θα βοηθήσεις τη Μιχαλίτσα εδώ πέρα.